Ποιος δεν θα ήθελε να πάει ενάντια στη φύση, να μιμηθεί έστω και για λίγο τον Δέδαλο και τον Ίκαρο για να μπορέσει να πετάξει. Με το συνεργείο του ΡΙΚ βρεθήκαμε στην περιοχή της Ορούντας, όπου εκεί συναντήσαμε μια ομάδα από νεαρούς όπου ασχολούνται με το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο. Μια δραστηριότητα που τους δίνει κυριολεκτικά φτερά να πραγματοποιούν πτήσεις πάνω από τους αιθέρες της Κύπρου. Τα μαθήματα είναι κατά τη διάρκεια του χρόνου, δηλαδή αν κάποιος θέλει να μάθει πρέπει να έρθει σε επαφή με το σωματείο. Ξεκινώντας τα μαθήματα που πρέπει να πληρώσει ένα συμβολικό ποσό για να εγγραφεί στο σωματείο, δεν χρειάζεται να αγοράσει οτιδήποτε για να μάθει. Ο εξοπλισμός θα του δοθεί από το σωματείο για ό,τι χρειαστεί να κάνει στη διάρκεια των μαθημάτων και στο τελικό στάδιο θα αποφασίσει ο ίδιος αν θέλει να κάνει το σπορ που θα πρέπει να αγοράσει το δικό του εξοπλισμό. Για να μπορεί κάποιος να πετάξει με το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο, πόσα μαθήματα πρέπει να κάνει και μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα θα μπορεί να είναι στον αέρα? Αυτό στην πραγματικότητα εξαρτάται από το πόσο γρήγορα μπορεί κάποιος να αντιληφθεί ορισμένα πράγματα. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς, αλλά γύρω στις 15 μέρες καθημερινά μαθήματα σίγουρα μπορεί να βρίσκεται στον αέρα ασφαλισμένα. Και πόση ώρα μαθήματα περίπου καθημερινά? Θα έλεγα 2 με 3 ώρες τα απογεύματα καθημερινά. Όταν το μέλος μας τελειώσει όλη τη σειρά μαθημάτων, περάσει γραπτές εξετάσεις, τότε θα του δοθεί άδεια από την Ελβετία και θα μπορεί να πετάξει ανά την Ευρώπη χωρίς κανένα πρόβλημα. Μπορεί να κάνει ασφάλεια έναντι τρίτου στην περίπτωση που γίνει κάποιο συμβάν και ακόμα μπορεί να ασφαλιστεί και ο ίδιος για αρκετά λεφτά. Το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο αποτελείται από 2 τμήματα. Το αλεξίπτωτο πλαγιάς και το προστήριο. Το παραμοτέρ δηλαδή που φέρει ο χειριστής στην πλάτη του. Στην περίπτωση που κάποιος έχει κάνει όλα τα θεωρητικά και πρακτικά μαθήματα, έχει μάθει ό,τι χρειάζεται για να πετά ασφαλισμένα με το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο, θα έρθει η στιγμή που θα αγοράσει το δικό του εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός κοστίζει από τις 8 με 10.000 ευρώ καινούρια και περίπου τα μισά σε μεταχειρισμένα. Μεταχειρισμένα που ξέρουμε φυσικά την κατάσταση τους. Το βασικό εξοπλισμό συνοδεύουν το εφεδρικό αλεξίπτωτο, τα όργανα όπως ο ασύρματος, σύστημα πλοήγησης GPS, βαριόμετρο και το κράνος. Πόσα μέλη αριθμεί το σωματείο και πόσο γρήγορα έχουν μάθει να πετάνε? Το σωματείο αριθμεί 25 μέλη. Το πόσο γρήγορα στο μέσον όρο θα σου έλεγα ότι στις 10 μέρες καθημερινών μαθημάτων ήταν στον αέρα. Το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο φαίνεται απλό, αλλά χρειάζεται μεγάλη υπευθυνότητα, γνώση, εκπαίδευση και πολλή κατάκτηση πάνω σε θέματα αεροπλοείας. Ονομάζομαι Γιώργος Βαρναβίδης, είμαι 37 χρονών, που Λευκωσία και πετώ παραμοτέρ τα τελευταία 2,5 χρόνια. Ήταν κάτι που το είδα τυχαία μια ημέρα που ήμουν διακοπές στην Πάφο. Είδα το Σοφοκλή που είναι ο δάσκαλος μου να πετά από πάνω από το κάμπινγκ. Άρεσε μου σαν δραστηριότητα έτσι όπως το είδα. Σκέφτηκα το λίγο. Είχα μια επικοινωνία μαζί με τον δάσκαλο, αφού με εξήγησε ότι τη στιγμή που πληρείς τους κανόνες ασφαλείας, είσαι προσεκτικός στην που κάνεις, πιο λίγες οι πιθανότητες να χτυπήσεις. Άρα, προσπαθώντας και εγώ να είμαι μέσα στα τα πλαίσια που έμαθα τον καιρό που έκανα τα μαθήματα, να πετώ όσο πιο ασφαλισμένα γίνεται. Δεν είναι πολύ δύσκολο να το μάθεις. Δεν χρειάζεται ούτε κανένα ιδιαίτερο σωματότυπο, ούτε να είσαι αθλητικός τύπος, ούτε κάτι. Απλώς χρειάζεται υπομονή, χρειάζεται πολύ πρακτική στην αρχή. Ό,τι κάνεις για εκπαίδευση όλη είναι στο έδαφος. Αν μάθεις να οχυρίζεσαι στο έδαφος, το αλεξίπτωτο, μετά μπορείς να πετάσεις. Την ώρα που ξεκινάς να κάνεις τη δραστηριότητα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό με οτιδήποτε άλλο έχεις συνηθίσει στη ζωή σου. Γιατί είναι κάτι, ξέρω εγώ, ενάντια στη φύση το να πετάς. Δεν περιγράφεται με λόγια. Είναι εμπειρία που πρέπει να τη ζήσει κάποιος. Χρήστο, πόσο καιρό ασχολείσαι εσύ με το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο? Ασχολούμαι εδώ και 3 χρόνια με το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο. Βασικά ασχολούμαι με αυτού του είδους το μηχανοκίνητο. Τι διαφορά έχει από τα υπόλοιπα? Η διαφορά του είναι ότι βασικά για άτομα τα οποία έχουν κάποιο πρόβλημα που δεν μπορούν να πάρουν κάποιο βάρος ή οτιδήποτε, μπορούν με την ευκολία να απογειωθούν με αυτόν το είδους την εξάρτηση, ας το πούμε. Το οποίο το διαφορετικό βασικά είναι ότι υπάρχουν η τροχή, ο χειρισμός τους είναι ο ίδιος, ακριβώς ο ίδιος με τα άλλα. Απλώς τρέχεις, απογειώνεσαι με τροχούς και προσγειώνεσαι με τους τροχούς. Πρόκειται για το πιο οικονομικό ατομικό αεροπλάνο που μπορεί να αποκτήσει κάποιος.
και το μόνο αεροπλάνο που μεταφέρεται και αποθηκεύεται εύκολα. Ακόμα και στο εξωτερικό, σε έναν ταξίδι σου μπορεί να το βάλεις στο αεροπλάνο μαζί σου και να πετάξεις στη χώρα που θα πας. Είναι τόσο απλό. Η συντήρηση της μηχανής και του εξοπλισμού θεωρείται απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσει κάποιος να απολαμβάνει πτήσεις με ασφάλεια. Να λοιπόν μια ακόμη επιλογή για όσους ενδιαφέρονται να πετάξουν ελεύθερα. Για αυτούς που το έχουν ήδη δοκιμάσει, έχουν να πούν πως το μηχανοκίνητο αλεξίπτωτο είναι πλέον τρόπος ζωής.